Ευχαριστώ την Νευρολογική Εταιρεία, όλους εσάς εδώ. Αισθάνομαι τώρα σαν ο φτωχός συγγενής μετά τις ακριβές τεχνολογίες, έτσι. Αλλά θα προσπαθήσω να καταρρύψω λιγάκι το μύθο αυτόν. Λοιπόν, συγχωρέστε λίγο την αγγλική εδώ, αλλά ήθελα να αποδώσω επακριβώς λίγο τον ορισμό της νευροτροποποίησης, όπως μας το παραθέτει η αντίστοιχη επιστημονική εταιρεία. Έτσι, άρα νευροτροποποίηση, λοιπόν, τι είναι? Είναι μια προσπάθεια από διαφορετικές σκοπιές να κάνουμε, να παρέμβουμε εμείς στα νευρονικά κυκλώματα χρησιμοποιώντας χημικές, ηλεκτρικές ή άλλες μεθόδους επεμβατικές ή μη. Είτε το συνειδητοποιούμε είτε όχι, καθημερινά στην κλινική μας πράξη κάνουμε νευροτροποποίηση ή προσπαθούμε να κάνουμε νευροτροποποίηση στους ασθενείς μας. Πώς? Με πιο παρεμβατικούς τρόπους, έτσι, επεμβατικές μέθοδοι νευροτροποποίηση με τη χρήση χημικών ουσιών είναι οι εμφυτεύσιμες αντλίες. Αν εγώ έχω σε έναν ασθενή μου, λοιπόν, εφαρμόσει μια αντλία μπακλοφένης για να αντιμετωπίσω τη σπαστικότητα, στην ουσία τι κάνω εγώ? Προσπαθώ να κάνω νευροτροποποίηση στο αντίστοιχο νευροτόμιο, στο νοτιό μυελό με την μπακλοφένη. Νευροτροποποίηση κάνουμε καθημερινά με τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε. Ένας λοιπόν αναστολέας γκάμπα. Έδωσα λοιπόν ένα αναστολέα γκάμπα για τον νευροπαθητικό πόνο. Τι κάνω? Προσπαθώ να παρέμβω στο νευρονικό κύκλωμα. Έτσι. Δίνω καρβαμαζεπίνη για να αντιμετωπίσω τον πόνο ή ως αντιεπιληπτικό. Στην ουσία, νευροτροποποίηση προσπαθώ να κάνω. Νευροτροποποίηση κάνουμε επεμβατικά με ρεύμα. Η πιο προσφυλής, έτσι, μέθοδος εδώ ανάμεσα στους νευρολόγους είναι η εντοβάθεια εγκεφαλική διέγερση, το DBS, που χρησιμοποιούμε στη δυστονία και στην νόσο Πάρκινσον, κατά βάση. Μπορούμε όμως να κάνουμε και νευροτροποποίηση με ρεύμα, με μη επεμβατικό τρόπο. Πώς? Εφαρμόζοντας επιφανειακά το ρεύμα. Πόσοι από εσάς έχουν κάνει φυσικοθεραπεία, φαντάζομαι, γιατί πόνεσαν, τραυματίστηκαν. Το ρεύμα λοιπόν που εφαρμόζουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, το TENS, έτσι, τι είναι στην ουσία? Μια προσπάθεια νευροτροποποίησης. Μπλοκάρουμε εμείς τα ερεθίσματα πόνου στο επίπεδο του νοτιού μυελού. Και βέβαια, στην τελευταία αυτή κατηγορία ανήκει και ο διακρανιακός ηλεκτρικός ερεθισμός. Τι είναι αυτό το πράγμα λοιπόν? Μέσω λοιπόν μιας συσκευής, μιας μπαταρίας, εμείς εφαρμόζουμε ένα ρεύμα στο κρανίο. Έχουμε λοιπόν δύο ηλεκτρόδια, τα οποία τοποθετούνται σε στρατηγικά σημεία, ή τουλάχιστον έτσι θέλουμε να πιστεύουμε, και διοχετεύουμε ένα ρεύμα το οποίο είναι πολύ χαμηλής έντασης, συνεχές ρεύμα. Ανώδυνο λοιπόν, έτσι, maximum η έντασή του τα 2 mA που θα δούμε στη συνέχεια, και η προσπάθεια και η φιλοδοξία είναι το ρεύμα αυτό να κάνει να διαπεράσει το εγκεφαλικό παρέγχημα, να μην κινηθεί επιφανειακά πάνω στο εγκεφαλικό κρανίο. Να θυμίσω λίγο κάτι τώρα από τα πρώτα χρόνια της ενασχολήσεως με την ιατρική. Έτσι. Το κύτταρο λοιπόν, όλα τα κύτταρα είναι πολλωμένα. Υπάρχει λοιπόν μια διαφορά δυναμικού ανάμεσα στην εξωτερική και στην εσωτερική επιφάνεια της μεμβράνης. Δεν είναι όμως όλα τα κύτταρα διαγέρσιμα. Διαγέρσιμα κύτταρα είναι κατά βάση τα κύτταρα τα νευρικά. Ειδικά για το νευρικό κύτταρο, λοιπόν, τι έχουμε? Έχουμε μια διαφορά δυναμικού. Έχουμε το εξωτερικό κομμάτι της μεμβράνης να είναι πιο θετικό σε σχέση με το εσωτερικό. Και μάλιστα η διαφορά αυτή είναι μετρημένη και είναι στα 120 mV. Γιατί διατηρείται αυτή η διαφορά δυναμικού? Γιατί υπάρχει διαφορετική συγκέντρωση ιόντων, θετικών λοιπόν, κατά βάση σωματιδίων. Κυρίως το νάτριο και το κάλιο είναι αυτά τα οποία συμμετέχουν εδώ. Όταν λοιπόν δεχτεί ένα ερέθισμα το κύτταρο αυτό, πώς αυτό θα μεταφερθεί κατά μήκος του νευράξωνα για να φτάσει στη σύναψη και να προχωρήσει? Θα πρέπει το ερέθισμα αυτό να έχει μία τουλάχιστον μίνιμουμ ένταση. Αν λοιπόν είναι μικρότερο από κάποια ουδό το ερέθισμα, δεν προκαλεί διέγερση στο κύτταρο. Χάνεται λοιπόν εκεί στο σημείο του ερεθισμού. Αν ξεπεράσει όμως μια συγκεκριμένη ουδό, τότε ανοίγουν οι πόρτες και το ερέθισμα τι κάνει? Μεταδίδεται κατά μήκος του νευράξωνα και προχωρεί στους υπόλοιπους νευρώνες. Αυτός είναι ο νόμος του όλου ή ουδέν. Τι κάνει λοιπόν τώρα ο διακρανιακός ηλεκτρικός ερεθισμός? Τι κάνει το ρευματάκι το οποίο εφαρμόζουμε? Το ρεύμα αυτό δεν είναι ικανό να προκαλέσει εκπόλωση του κυττάρου.
να ξεπεράσουμε λοιπόν την ουδό αυτή, να ανέβει το δυναμικό, ώστε το ερέθισμα τι να κάνει, να μεταφερθεί κατά μήκος του νευράξονα. Κάνει όμως το κύτταρο πιο διεγέρσιμο. Ανεβάζει λιγάκι το δυναμικό αυτό ηρεμίας. Από αυτό λοιπόν το μείον 70 μπορεί να το φτάσει στο μείον 60. Στο μείον 62. Εμείς που θα θέλαμε να φτάσει για να διαγερθεί το κύτταρο, στο μείον 55. Εκεί κάπου λοιπόν είναι η ουδός. Άρα το ρεύμα μας λοιπόν, ο διακρανιακός ηλεκτρικός ερεθισμός, κάνει το κύτταρο πιο διεγέρσιμο. Σαν να έχω λοιπόν έναν αθλητή, ο οποίος είναι στη γραμμή της εκκίνησης, αντί να κάθεται όπως βλέπουμε στην διπλανή διαφάνεια. Αυτό το κύτταρο λοιπόν μπορεί πολύ πιο εύκολα τι να κάνει, να διεγερθεί και να μας δώσει τα αποτελέσματα που θέλουμε. Πού βασίζεται τώρα όλη η θεωρία της εγκεφαλικής διέγερσης εδώ? Στον νόμο του Χέμπ, ο οποίος διατυπώθηκε το 1950, ακόμα τον ενστερνιζόμαστε. Τι μας είπε λοιπόν? Ότι είναι πολύ πιθανό όταν έχουμε αρκετούς νευρώνες οι οποίοι τι κάνουν, εκπολώνονται ταυτόχρονα, οι νευρώνες αυτοί τι κάνουν, έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα τι να κάνουν, να συνδεθούν μεταξύ τους. Τι κάνει λοιπόν το DCS? Στην πλευρά, στο σημείο λοιπόν κάτω από την άνοδο, εκεί που λοιπόν έχουμε το ενεργό ηλεκτρόδιο, αυξάνει η διεγερσιμότητα του φλοιού. Αντίθετα, στο ηλεκτρόδιο αναφοράς, τι γίνεται? Φαίνεται ότι μειώνει η διεγερσιμότητα του φλοιού. Πώς το πετυχαίνει αυτό? Αυτός λοιπόν εδώ είναι ο μηχανισμός. Έχουμε λοιπόν με φαρμακοσκοπία μετρήσει συγκεντρώσεις ουσιών, έχουμε μετρήσει την αιμάτωση. Έτσι, έχει αποδειχθεί λοιπόν το συγκεκριμένο αποτέλεσμα και μάλιστα φαίνεται ότι το αποτέλεσμα αυτό που πετυχαίνουμε εμείς με το διακρανιακό ηλεκτρικό ερεθισμό μπορεί να διατηρηθεί και 90 λεπτά μετά την πάυση του ρεύματος. Άρα έχουμε λοιπόν κύτταρα τα οποία διεγείρονται πιο εύκολα για κάμποση ώρα και μετά το πέρας της εφαρμογής του ρεύματος. Αυτό λοιπόν τι κάνει? Κάνει τα κύτταρα αυτά πιο εύκολα στο να αφομοιώσουν ερεθίσματα. Αυτή ακριβώς είναι και η λογική της εφαρμογής του διακρανιακού ηλεκτρικού ερεθισμού. Πώς τοποθετώ τώρα τα ηλεκτρόδια? Τα ηλεκτρόδια έχει φανεί ότι πρέπει να έχουν μια ικανή απόσταση μεταξύ τους. Αν είναι πολύ κοντά τα ηλεκτρόδια, έχουμε το φαινόμενο που το ρεύμα τι κάνει? Κλείνει το κύκλωμα διαμέσου του δέρματος. Γιατί το στέινο κρανίο έχει μεγάλη αντίσταση. Άρα πρέπει λοιπόν να έχουμε μια ικανή απόσταση πάνω από 7 εκατοστά ανάμεσα στα ηλεκτρόδια και μάλιστα σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να κάνουμε να απομακρύνουμε και το ηλεκτρόδιο αναφοράς. Μπορεί να τοποθετηθεί και εκτός κρανίου, όπως θα δούμε στον αυχένα. Το μέγεθος των ηλεκτροδίων, έχουν χρησιμοποιηθεί σημειακά ηλεκτρόδια, έχει φανεί όμως ότι το καλύτερο αποτέλεσμα για να αποφύγουμε και το φαινόμενο της επιφανειακής κίνησης του ρεύματος, αλλά και για να διεγείρουμε μεγαλύτερο όγκο κυτάρων, είναι αυτό εδώ. Έτσι. Η προετοιμασία ποια είναι για τον ασθενή μας? Η ίδια προετοιμασία που κάνουμε προκειμένου να διενεργήσουμε ένα εγκεφαλογράφημα. Τι θέλει λοιπόν? Καθαρό μαλλί, χωρίς προϊόντα styling. Έτσι. Και προκειμένου τι να κάνουμε? Να αυξήσουμε εμείς την πιθανότητα το ρεύμα να διαπεράσει εδώ, βρέχουμε τα σφουγγαράκια μας, βρέχουμε τα ηλεκτρόδια μας, όχι με αποσταγμένο νερό ή με νεροβρύσεις ή με φυσιολογικό ορό το οποίο περιέχει ιόντα. Απαραίτητη είναι η χαρτογράφηση του εγκεφάλου. Να ξέρουμε δηλαδή πού ή πού περίπου τοποθετούμε τα ηλεκτρόδια. Γενικά στα πρωτόκολλα, στο διακρανιακό ηλεκτρικό ερεθισμό, χρησιμοποιούμε 5-25 συνεδρίες, ανάλογα με το τι θέλουμε να πετύχουμε, ανάλογα με τη μελέτη, 20 με 30 λεπτά ερεθισμό και ένταση ρεύματος από 0,8 μέχρι 2 mA. Το 2 mA θεωρείται το όριο ασφαλείας. Χρησιμοποιούνται στις μελέτες και ρεύματα μέχρι 4 mA, αλλά το 2 mA φαίνεται ότι είναι απόλυτα ασφαλές. Πού χρησιμοποιείται? Αν ανατρέξουμε λιγάκι σε μελέτες και πρακτικά, θα δούμε ότι χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις που ούτε το φανταζόμαστε. Αντιμετώπιση εμβοών, παχυσαρκία, εξαρτήσεις. Έτσι, κάτι που βρήκα έτσι πολύ ενδιαφέρον εδώ είναι σε εφαρμογή σε χειρουργούς για να βελτιώσουν την χειρουργική τους τεχνική. Έτσι. Η ιδέα πια είναι ότι εγώ διεγείρω το φλοιό, ιδιαίτερα την κινητική μάλιστα περιοχή που θα δούμε στις περισσότερες περιπτώσεις, και στη συνέχεια δίνω αντίστοιχα ερεθίσματα ώστε να κάνω να κινήσω συμπεριφορικά τον εγκέφαλο προς τα εκεί που θέλω.
Ένα άλλο ενδιαφέρον εδώ paper, το οποίο μάλιστα το έχουν ενστερνιστεί αρκετές εταιρείες χρηματιστηριακές που εκπαιδεύουν τα ανώτερα στελέχη τους, εδώ, με αυτόν τον τρόπο, προκειμένου τι να κάνουν, να παίρνουν κρίσιμες αποφάσεις γρήγορα. Τώρα, αναζητώντας το PubMed, τη λέξη TDCS, τι θα βλέπαμε. Τα πρώτα χρόνια, αυτό μου θύμισε τώρα το διακρανιακό παλμικό ρεθισμό. Καινούρια μέθοδος λοιπόν, πολύ λίγα papers. Εγώ θυμάμαι το 2007 ξεκίνησα μια ηλεκτροθεραπεία να εφαρμόζει διακρανιακό ηλεκτρικό ρεθισμό στο ιατρείο μου, σε ασθενείς με αγκιακά εγκεφαλικά. Γιατί ήταν κάτι φτηνό, ήταν κάτι το οποίο φαίνεται ότι είχε επιστημονική βάση και φαίνεται ότι βοηθούσε. Έτσι. Το 2011 μέχρι το 2015, 1500 papers. Και σήμερα συζητάμε για πάνω από 5.000 μελέτες δημοσιευμένες. Έτσι. Προφανώς χανόμαστε. Σημεία ερεθισμού, πρωτόκολλα. Έτσι. Πού διεγείρουμε, πού καταστέλουμε. Ως μπούσουλα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λοιπόν μετααναλύσεις. Εγώ κάπως έτσι έχω βρει άκρη στην κλινική μου πράξη και θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω λιγάκι αυτή την εμπειρία των μετααναλύσεων. Σύμφωνα λοιπόν με τους περισσότερους ερευνητές, σε χρόνιο πόνο, ημικρανία, εινομιαλγία, γιατί τα έχουμε βάλει εδώ στον ίδιο κουβά, γιατί στην ουσία χρησιμοποιούμε το ίδιο πρωτόκολλο και ερεθίζουμε στα ίδια σημεία. Το ενεργό μας ηλεκτρόδιο εδώ είναι πάνω από την περιοχή μη 1. Στην ουσία, το παράδοξο λίγο είναι ότι ερεθίζουμε εμείς το πρωτοταγή κινητικό φλοιό, ενώ δεν έχουμε έλλειμμα κινητικό. Έτσι. Πού έχουμε καλά αποτελέσματα, στο χρόνιο πόνο, κυρίως εκεί που έχει να κάνει με νευροπαθητικό πόνο άνω άκρου μετά από αγκιακό εγκεφαλικό. Στην ημικρανία φαίνεται ότι μειώνει την ένταση του πόνου και τη συχνότητα, αλλά όχι όμως με μεγάλη διάρκεια. Λέει στις 30 μέρες περίπου, με τις περισσότερες μελέτες, οι ασθενείς επιστρέφουν στις προηγούμενες συνήθειές τους. Και στην εινομιαλγία, με πολύ καλά αποτελέσματα στην εινομιαλγία, όταν αυτό συνδυάζεται με αερόβια άσκηση. Πότε? Στο παράθυρο αυτό που μας δίνει ο διακρανιακός ηλεκτρικός ερεθισμός. Δηλαδή, την επόμενη ώρα από την εφαρμογή του ρεύματος. Στην αποκατάσταση μετά από αγκιακό εγκεφαλικό. Όσον αφορά τα ελλείμματα λόγου. Εκεί φαίνεται λοιπόν ότι αν πάμε και ερεθίσουμε πάνω από την περιοχή Μπρόκα, τότε έχουμε καλά αποτελέσματα και αν αυτό συνδυαστεί με ταυτόχρονα λογοθεραπεία ή νοητική ενδυνάμωση, τα αποτελέσματα μεγιστοποιούνται. Αντίστοιχα για τα κινητικά ελλείμματα, πάμε εμείς και τι κάνουμε, ερεθίζουμε την περιοχή μη 1, όπως είναι προφανές. Στην οξεία και υποξεία φάση, εδώ ως οξεία και υποξεία φάση, θεωρούμε το αγκιακό εγκεφαλικό μέχρι το εξάμηνο από το συμβάν. Και σε χρόνια φάση θεωρούμε ένα εγκεφαλικό μετά το εξάμηνο. Φαίνεται ότι ενισχύεται σημαντικά το αποτέλεσμα της ρομποτικής αποκατάστασης. Μια ρομποτική συσκευή, ένα ρομποτικό μηχάνημα, τι κάνει σε ένα μέλος το οποίο είναι παραιτικό παράλυτο, τι κάνει, υποβάλλει σε μια φυσιολογική κίνηση. Και φαίνεται ότι έχουμε λοιπόν αντίπλευρα εμείς ερεθίσματα που βοηθούν. Στην νόσο Πάρκινσον, φτωχός συγγενής, έτσι. Ναι. Στην νόσο Πάρκινσον, λοιπόν, ερεθίζουμε DLFCP για γνωσιακά ελλείμματα, στην SMA για κινητικά ελλείμματα. Τα αποτελέσματα εδώ είναι λίγο πιο φτωχά. Όσον αφορά την κινητική βελτίωση, φαίνεται ότι έχουμε βελτίωση κυρίως στο κομμάτι της ισορροπίας, ίσως γιατί οι άξονες από την SMA προβάλλουν απευθείας στη σπονδυλική στήλη. Έχει μια συμπαθητική έτσι, θεωρία. Αν αυτό λοιπόν συνδυαστεί με ασκησιολόγιο ή νοητική ενδυνάμωση αντίστοιχα, τα αποτελέσματα είναι καλύτερα. Όσον αφορά την προσωπική εμπειρία τώρα, στα κέντρα μας έχουμε πάνω από 60 ασθενείς που έχουμε εφαρμόσει διακρανιακό ηλεκτρικό ερεθισμό μετά από αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Το κακό με πώς αντιλαμβανόμαστε τη βελτίωση είναι ότι αν πιάσουμε τον ασθενή μας το πρώτο εξάμηνο, τον πρώτο χρόνο που έτσι και αλλιώς βρίσκεται στο παράθυρο αυτό της νευρολογικής ανάνυψης, ο ένας ασθενής λοιπόν βελτιώνεται. Βελτιώνεται γιατί η φύση φροντίζει να βελτιωθεί, βελτιώνεται γιατί η αποκατάσταση και η φυσικοθεραπεία είναι εξαιρετική, βελτιώνεται γιατί συνδράμει και ο διακρανιακός ηλεκτρικός ερεθισμός. Έτσι. Αλλά ό,τι και αν είναι, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το κάνουμε. Στον νευροπαθητικό πόνο έχω δει εξαιρετικά αποτελέσματα σε τριδημαλγίες.
εμένουν στις τριδημαλγίες. Και τα περισσότερα σε ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυνση. Νόσο Πάρκινσον, φτωχά αποτελέσματα. Και κλείνω τώρα, θα καταχραστώ 1 λεπτό ακόμα το χρόνο σας, ως γιατρός αποκατάστασης τώρα. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η βλάβη τι είναι, όλα αυτά εδώ. Λοιπόν. Σε ένα αγκιακό κεφαλικό, λοιπόν, όπου έχω εγώ μια απόφραξη της μέσης εγκεφαλικής δεξιά, η βλάβη τι είναι, η απόφραξη μέσης εγκεφαλικής και η νέκρωση των ιστών που αρδεύονται από το αγκείο αυτό. Η ανικανότητα τι είναι, είναι ο περιορισμός που έχω υποστεί εγώ από αυτή τη βλάβη. Αν λοιπόν έχω απόφραξη δεξιάς μέσης εγκεφαλικής, σε μένα που είμαι δεξιόχειρας, τι περιμένω να εγκαταστήσω μια αριστερή πληγία, μια αριστερή μη πάρεση. Άρα η βλάβη μου τι είναι, ότι εγώ δεν μπορώ να κινήσω το χέρι μου. Η αναπηρία όμως δεν είναι ότι εγώ δεν μπορώ να κινήσω το χέρι μου. Αναπηρία είναι ότι εγώ δεν μπορώ να οδηγήσω. Η αναπηρία είναι ότι δεν μπορώ να ντυθώ μόνος μου. Αναπηρία είναι ότι πιθανώς θα χρειαστεί να αλλάξω δουλειά γιατί ήμουν τεχνίτης. Αν λοιπόν εγώ εκπαιδευτώ ή ακολουθήσω μια στρατηγική αποκατάστασης και καταφέρω παρά το έλλειμμά μου να κινώ το χέρι μου, να οδηγώ, τι κάνω, έχω μειώσει δραματικά την αναπηρία μου. Αν μπορώ να ντύνομαι μόνος μου και να μέσω την εξάρτησή μου από τους γύρω μου, έχω μειώσει την αναπηρία μου. Αυτό λοιπόν πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας όλοι, νομίζω ότι το έχουμε. Και γι' αυτό θα πρέπει να επιστρατεύουμε όλα τα μέσα που διαθέτουμε, προκειμένου τι να κάνουμε, να βοηθήσουμε τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας. Αν έχουμε λοιπόν μια μέθοδο η οποία είναι ασφαλής, έτσι, και θεωρούμε ότι έστω και λίγο μπορεί να βοηθήσει, εγώ τουλάχιστον θα ήθελα στο δικό μου άνθρωπο ή σε μένα να την εφαρμόσω. Σας ευχαριστώ πολύ.